Η λειτουργία του αφιγραντήρα Φραλ βασίζεται σε ένα βασικό νόμο της φυσικής. Όταν ο ατμοσφαιρικός αέρας έρχεται σε επαφή με μια ψυχρή επιφάνεια, την υγροποιεί, καθώς της μεταβιβάζει υγρασία με τη μορφή υδρατμών. Στην πράξη, ο αφιγραντήρας διατηρεί ψυχρό ένα σωλήνα, μέσα από τον οποίο περνά ο αέρας που ψύχεται και υφίσταται αφίγρανση. Στη συνέχεια, ο αέρας θερμαίνεται γιατί περνά μέσα από ένα θερμό εναλλάκτη και επιστρέφει στο χώρο έχοντας υποστεί αφίγρανση και με θερμοκρασία ελαφρώς ανώτερη από την αρχική. Το τελικό αποτέλεσμα της προαναφερόμενης διαδικασίας είναι η συλλογή του απιονισμένου νερού σε ένα κατάλληλο δέκτη αυτού του προϊόντος. Στον αφιγραντήρα, όπως βλέπετε, υπάρχει ένας πίνακας ελέγχου με 4 ενδεικτικές λιχνίες και έναν ενσωματωμένο υγροστάτη χώρου. Το κουμπί Full ανάβει όταν το δοχείο έχει γεμίσει και ο αφιγραντήρας τίθεται σε κατάσταση Stand-by. Το κουμπί Power ανάβει μόλις το βάλουμε στην πρίζα. Το κουμπί Running όταν δουλεύει ο αφιγραντήρας και τέλος το κουμπί Pause όταν ο αφιγραντήρας σταματά γιατί έχει φτάσει η επιθυμητή σχετική υγρασία στο χώρο μας. Το βασικότερο είναι ότι ο αφιγραντήρας Φραλ διαθέτει έναν ενσωματωμένο υγροστάτη χώρου με τον οποίο μπορούμε να ρυθμίσουμε το επιθυμητό ποσοστό υγρασίας για τον χώρο μας. Το ιδανικό ποσοστό υγρασίας για ένα χώρο εκτιμάται κατά προσέγγιση στο 45 με 50%. Ο αφιγραντήρας Φραλ, εκτός του ότι εξαφανίζει την περιττή υγρασία με όλα τα αρνητικά αποτελέσματα, μειώνει σημαντικά την κατανάλωση για τη θέρμανση του χώρου. Αφαιρώντας την υγρασία από ένα σπίτι, γίνεται αυτομάτως και πιο ζεστό. Έτσι, με την ύπαρξη αφιγραντήρα σε ένα χώρο, έχουμε τους θερμοστάτες των θερματικών σωμάτων σε πιο χαμηλές θερμοκρασίες, άρα εξασφαλίζουμε λιγότερη καύση και οικονομία στα έξοδα της θέρμανσης. Επιπλέον, παρατείνουμε την περίοδο που δεν ανάβουμε θέρμανση, καθώς το φθινόπωρο ή την άνοιξη, χάρη στην αφαίρεση της υγρασίας, τα σπίτια μας μπορούν να είναι ζεστά χωρίς να χρειάζονται σώματα θέρμανσης. Αξιοσημείωτο χαρακτηριστικό του συγκεκριμένου προϊόντος είναι η μηδαμινή κατανάλωση ενέργειας, καθώς καταναλώνει μόνο 250 W ανά ώρα όταν λειτουργεί, δηλαδή όσο ένας ψυγειοκαταψύκτης. Όσον αφορά τη συντήρηση των αφιγραντήρων Φραλ, το μόνο το οποίο έχετε να κάνετε είναι ένα απλό καθάρισμα. Η εταιρεία μας παρέχει 2 χρόνια εγγύηση για τους αφιγραντήρες Φραλ.